Γεια σου, τι κάνεις? Ξέρω ότι σου αρέσουν πάρα πολύ τα supermarket hauls. Γι' αυτό και εγώ τι σου έχω. Τώρα τελείωσα από το σούπερ μάρκετ και πάω στο σπίτι να σου δείξω τι καλούδια αγόρασα. Λοιπόν, αυτά είναι τα πράγματα που πήραμε και θα θες να σας δείξω. Εννοείται ότι τα χλάδια και τα κτηνίδια που βλέπεις εδώ πέρα τα είχα. Πάμε. Μπανανούλες. Ένα μπαμπάτσικο κοκκινόψαρο, γιατί αυτό είναι σχεδόν 1 κιλό. Θα παίξει ψαρόσουπα. 15 αυγουλάκια. Μετά έχουμε γωνίες σαλαντικών χύμα. Μια Φιλαδέλφια ή extra large είναι στα 300 γραμμάρια. Τυρί γκούτα κρίμι αντόρο. Μετά εδώ πέρα έχουμε τον υφαντήτο φουαντρέ. Ginger, γιατί χρησιμοποιώ πολύ ginger και κούρκουμα σε αυτό το σπίτι. Μ' αρέσει. Έπειτα πήρα βλακιούλες για το παιδί. Αυτά τα μίντα κρακεράκια. Πήρα τα κριτσίνια, τα μακεδονικά από τον Κατσέλη. Έχουν και ωραία συσκευασία αυτά. Πήρα και αυτές εδώ τις βλακίες για κολατσιό. Τα μόλτο είναι 5, είναι 40 γραμμάρια, γιατί είχε και πιο μεγάλα. Εγώ πήρα αυτά. Μία σαλάτα πράσινη, μπύρες Fix άνευ, μία πιατοθήκη ανοξίδωτη, οδοντόκρεμες Colgate Total, αυτές οι whitening, είναι στα 75 γραμμάρια. Γενικά είχε ένα πρόμο στην Colgate και είχε σχεδόν όλες τις οδοντόκρεμες και με μειωμένη τιμή και μία συν μία. Είχε και τα στοματικά διαλύματα και επιλέξαμε αυτές εδώ πέρα. Μετά πήραμε ένα παγουρίνο με τον Spider-Man και αυτό το καλάθι, το οποίο το βλέπεις τώρα πώς είναι. Φαντάζομαι ότι σε λίγο καιρό δεν θα είναι έτσι, κάποιος θα του αλλάξει τα φώτα. Ταιριάζει με το χαλί μας αυτό το καλαθάκι και γι' αυτό το πήρα. Και τώρα εσύ που είδες αυτό το βίντεο και σου άρεσε το περιεχόμενό του και θέλεις να βλέπεις και άλλα βίντεο τέτοιου περιεχομένου ή διαφορετικού σε αυτό το κανάλι, μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή, like σε αυτό το βίντεο, περιμένω και τα comments σου και αν θέλεις ακολούθησέ με και στο Instagram να τα λέμε και από εκεί. Φιλιά πολλά!